Β10-1-5-2. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τρία σημεία εργασίας. Στα δύο σημεία εργασίας έχουμε τους σημάδες μόνο. Άρα, αν είχαμε χωρίσει στον πρώτο γύρο 6-6-6, π.χ. λέω εγώ, θα βάλουμε 6 στο ένα σημείο εργασίας, 6 στο άλλο, 6 και 6 σημάδες και μετά αντίστοιχα 6 στρώματα με γόλπον. Ανάλογα λοιπόν 2-3. Έχουμε 2 και 40 διαθέσιμα. Έχουμε δύο ασκήσεις. Η μία άσκηση διαρκεί κάτω 30 επαναλήψεις, η δεύτερη στα 10. Άρα 30, 10, 20. 10, 10, 10 είναι διαθέσιμο χρόνο. Έρχομαι εδώ πέρα, πλαγιάζω το πόδι μου, από εδώ που είναι 30 με επαναλήψεις, είναι το side lunge. Οπότε μακραίνω το πόδι μου, βάρω στο πόδι εδώ, άρα βλέπετε ότι φεύγω και λίγο στο πλάι και το άλλο πόδι δεν έχει σχεδόν καθόλου βάρος. Βάζω ταχύτητα. 30 επαναλήψεις. Δουλεύω γρήγορα, σπρώχνω το λιμάντα μακριά μου, το τραβάω κοντά μου και όσο κουράζω ίσως και να το χρησιμοποιώ λίγο να με βοηθήσει να ανέβω. Κάνω 30, πιάνω το λιμάντα, παίρνω πίσω και δουλεύω 10 έξις. Τελειώνω, πάω για 20 επαναλήψεις ταχύτητα, τελείωσα τις 20 επαναλήψεις, φεύγω πίσω, 10 έξις, συνεχίζω 10 side lunge και αφού τελειώσω 10 έξις. Αυτό είναι για το ένα πόδι. Εάν προλάβουμε. Αν προλάβουμε, είναι challenge όσο φτάσει. Τώρα, όταν θα αλλάξω σημείο εργασίας, αν χρειαστεί, αν είμαστε πολλά άτομα και δεν βοηθάει ο χώρος, θα κάνω ακριβώς το ίδιο στην άσκηση 1, δηλαδή το side lunge μου θα μείνει 30 επαναλήψεις και μετά θα κάνω μια δεύτερη άσκηση. Το έχουμε ξανακάνει, περνάμε πύχης, λεκάνουμε πίσω, ανοίγω, βυθίζομαι και παραφέρω στην αρχική θέση. 10 επαναλήψεις. Έκανα αριστερό, γυρνάω, πιάνω ποδολαβή, πάω 20 επαναλήψεις, ξανά ποδολαβές, γρήγορη μετάβαση, 10 επαναλήψεις, 10 side lunge και αν προλάβω, μπαίνω στο κέντρο. Λογικά συνήθως κάνουμε φλικτές 10, αλλά δεν πειράζει. Η έμφαση είναι στα πόδια μας. Στην ουσία χρησιμοποιούμε την άσκηση πιο πολύ σαν διάλειμμα από τα πόδια. 30-10, 20-10, 10-10. 2 και 40, 20 δεύτερα μετάβαση. Αν τώρα το τρίτο σημείο εργασίας, δηλαδή έχουμε κάνει το ένα πόδι, έτσι, δεύτερο πόδι, πώς το λέμε τώρα, στις προσαγωγές, τρίτο σημείο εργασίας λογικά θα είναι χιλιά. Ίδιο σύστημα. Μία άσκηση 30 επαναλήψεις, μία άσκηση 10 επαναλήψεις και η πρώτη άσκηση να πέφτει ανά 10. Έρχομαι εδώ, μία άσκηση γρήγορη, βλέπω γρήγορα 30 επαναλήψεις, όπως δεν χρειάζεται να ξεκολλήσεις. 30 επαναλήψεις δουλεύω, με το που κάνω τις 30, μένω, σηκώνω λιγάκι ψηλά και κάνω 10, αλλάζω, 9, αλλάζω, 8, σταθερά 10 επαναλήψεις. Στην ουσία 5 στο κάθε πόδι που πρέπει να αλλάξει. Ξαναβάζω, σηκώνω, πάω για 20 επαναλήψεις, κατεβάζω, πάω για 10 και συνεχίζω όπως και στα άλλα 10 με 10 στα 2 και 40.